Όσα περάσαμε το ξέρεις και το ξέρω. Άλλες αγάπες που δεν βγάζαν πουθενά. Έρχομαι εδώ μπροστά σου, κοίτα με στα μάτια. Δεν έχουμε άλλη επιλογή εμείς οι δυο. Θέλω να με κρατάς για πάντα, να χάνομαι μες στα δυο σου μάτια. Ξέρεις πως μακριά σου εγώ δεν ζω. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήλθατε σε μία ακόμη εκπομπή Ρυθμός και Ενημέρωση μέσα από εδώ, από το ράδιο Βερνίκη 89,5, μαζί με τον Χρήστο Κωστόπουλο και την Στέλλα Χατζιωαννίδου. Θα είμαστε μαζί για τις επόμενες 2 ώρες. Να πούμε τα τηλέφωνά μας. Ναι, να πούμε τα τηλέφωνά μας. Γεια σας και από μένα. Μπορείτε να μας καλέσετε εδώ στο στούντιο στο 2842 23 805 και 23 855. Ακριβώς. Αυτά. Πες Στέλλα σήμερα και... Να πούμε πρώτα απ' όλα ότι σήμερα θα μιλήσουμε για πολλά θέματα. Πρώτα απ' όλα για το live που γίνεται σε 7 η ώρα και έχουμε πολλά τραγούδια να παίξουμε από τα συγκροτήματα που θα λάβουν μέρος. Keep the spirit alive. Έτσι, για τον... By George Kouvakis. Προς τη μνήμη του και για τον ίδιο. Θα συνεχίσουμε επίσης, θα ακούσουμε μερικά τραγούδια σήμερα από Bob Marley. Bob. Ναι, γιατί είναι αρκετά έτσι ωραία τα τραγουδάκια, έτσι καλοκαιρινά, εξωτικά έτσι. Θα μιλήσουμε επίσης για το δικό σου μέρος, Χρήστο, τα αθλητικά. Και ό,τι άλλο προκύψει θα το αναφέρουμε. Πάμε να ακούσουμε το τραγούδι και θα επιστρέψουμε. Μέσα στις νύχτες να φωνάζεις, τίποτα δεν χωρίζει εμάς τους δυο. Κάθε φορά που με πληγώνεις, θέλω να τρέξω να κρυφτώ από όλα όσα εσύ δεν ξέρεις, από τον άλλο μου εαυτό. Μα όπου κι αν είμαι, είσαι μαζί μου και μ' αρρωσταίνει το γιατί εκεί που κλαίει η αγάπη. Χρήστο, να πούμε ότι τώρα ακούμε ένα τραγούδι της Άλκης Πρωτοψάλτη, το «Κάθε φορά που με κοιτάζεις». Να πούμε επίσης ότι τη Δευτέρα 15 του μηνός θα είναι η Πρωτοψάλτη εδώ στην Ιερά Πέτρα, θα έχει live. Στο παραλιακό συγκρότημα. Ναι, στα πλαίσια των κυρβίων που γίνονται κάθε χρόνο, κάθε καλοκαίρι, ναι, στην Ιερά Πέτρα. Που μέσα σε αυτά τα κυρβία, όπως είπαμε, είναι και το live που γίνεται σήμερα, που θα μιλήσουμε αναλυτικά αργότερα. Πάμε να ακούσουμε το τραγούδι και θα επιστρέψουμε. Χάνει λέξεις, χάνει όρκους και στιγμές. Κι εγώ αντέχω που δεν σ' έχω, κι όμως έχω. Έλα σ' αφήνω στην καρδιά μου
κάνω τον ήλιο αγκαλιά. Κι όταν τα μάτια χαμηλώνεις, θέλω να πέσω στη φωτιά. Μα όπου κι αν είσαι, είμαι μαζί σου. Και μη ρωτήσεις το γιατί. Γιατί όταν βγαίνει ουράνιο τόξο, ο ουρανός κάνει γιορτή. Αυτή η αγάπη χάνει χρόνια, χάνει λέξεις, χάνει όρκους και στιγμές. Κι εγώ αντέχω που δεν σ' έχω, κι όμως έχω. Έλα σ' αφήνω στην καρδιά μου αν το θες. Αυτή η αγάπη χάνει χρόνια, χάνει λέξεις, χάνει όρκους και στιγμές. Κι εγώ αντέχω που δεν σ' έχω, κι όμως έχω. Έλα σ' αφήνω στην καρδιά μου αν το θες. Αυτή η αγάπη χάνει χρόνια. Κάθε φορά που με πληγώνεις, θέλω να τρέξω να κρυφτώ. Κάθε φορά. Μη μου μιλάς γι' αυτό. Πες πως είναι παρελθόν, όσα κι αν ένιωσα, όσα κι αν... Χρήστο, να πούμε ότι ακούμε τώρα ένα τραγούδι της Ηρώ, το «Κοίτα με αντέχω». Να πούμε επίσης τα τηλέφωνά μας για να μας βρουν και να μας πούνε ό,τι θέλουν να ακούσουν, να αφιερώσουν τραγούδια και ό,τι άλλο θέλουν να μας πούν, όπου είναι Το 242 0 23 855 και 23805. Ναι. Επίσης μπορείτε να μας βρείτε και στη σελίδα που έχουμε στο Facebook με το όνομα Ρυθμός και Ενημέρωση, Έχουμε και προφίλ, αλλά και σελίδα που πατάνε like. και ναι, εκεί πέρα μπορείτε να μας βρείτε, να βλέπετε ότι κοινοποιούμε κατά καιρούς και επίσης να μας ενημερώνετε, να μας ζητάτε ό,τι θέλετε. Μπορούν να μας στέλνουν μήνυμα στο Ρυθμός και Ενημέρωση Στέλλα και να μας ζητάνε. Ωραία, πάμε να ακούσουμε το τραγούδι και θα επιστρέψουμε σε λίγο. Θέλω να ζήσω πάλι, να αγαπώ, να γελώ. Κοίτα με αντέχω. Η ζωή δεν ρωτάει, δίνω ό,τι έχω. Μ' άνοιξε μια αγκαλιά, μέσα της να πέσω. Δώσε μου μια φωνή, να σε συγχωρέσω. Κοίτα το χρόνο που παίρνω, πόσα σημάδια πια. Κοίτα το αύριο που γελά. Χρήστο, να πούμε, να ευχαριστήσουμε τα παιδιά που μας ακούνε από Σιτία, από Ηράκλειο, από Αθήνα, από Θεσσαλονίκη και από Αλεξανδρούπολη, που είναι τα και κορίτσια. Και από Άγιο Νικόλαο, μην το ξεχνάμε αυτό. Ναι. Και γενικά από που μας ακούνε, που μας πιάνουν διαδικτυακά. Ακριβώς. Απλά ήθελα να πω ότι κάθε φορά που ακούω Ηρώ, μου θυμίζει τη Δανάη, επειδή ξέρω ότι με ακούει τώρα, γιατί κάθε βράδυ, κάποια βραδιά. Ακούγατε πολύ Ηρώ. Όχι, με έπαιρνε τηλέφωνο μέσα στο μεσάνυχτα και μου έπαιζε στο αρμόνιο ρε μισή σόλ, μου έπαιζε τραγούδια. Ήταν πολύ ωραία, μου άρεσε.
Γενικά είχα περάσει πολύ ώρα με τα κορίτσια. Δηλαδή. Να περάσει, ότι έχετε ακόμα πολύ καιρό να ζήσετε κι άλλες υπέροχες στιγμές. Εννοώ ότι είχαμε περάσει ώρα γιατί ετοιμάζαμε κάτι να κάνουμε σε ένα φεστιβάλ. Αλλά τελικά έμεινα με τον μπάσο στο χέρι. Δεν έγινε κάτι. Και άλλη στιγμή. Έχετε ακόμα στιγμές να ζήσετε. Μακάρι να γίνει κάτι. Επίσης και τη χρήση, έτσι. Ξέρουν και κιθάρα, ξέρουν και αρμόνιο, ξέρουν είναι ταλαντούχα κορίτσια. Ενδιαφέρον αυτό. Στη συνέχεια θα ακούσουμε ακόμα ένα τραγούδι της Πρωτοψάλτη. Όλα αυτά. Ο Άγγελός μου. Τον οποίο θέλω να πω ότι η μητέρα μου πριν φύγω από το σπίτι μου ζήτησε να της το αφιερώσουμε αυτό. Ωραία. Οπότε, μαμά, αυτό για σένα. Ελπίζω να μας ακούς τώρα. Ναι, αυτό. Πάμε να το ακούσουμε και θα επιστρέψουμε. Όπως τυλίγονταν τα χέρια στο σώμα κι όπως έσπαγες αστέρια η βραδιά σου είχα αγγίξει δειλά την καρδιά. Σ' αγαπάω. Κι όπως έπεφταν τα αστέρια στο χώμα κι όπως πέφταν στη γη τα κορμιά σου βρήκα μόνο μια λέξη να πω. Σ' αγαπάω. Ο άγγελός μου, ο άνθρωπος μου, ο θάνατος μου, εσύ. Ο άγγελος μου, ο άνθρωπος μου, ο θάνατος μου, εσύ. Εσύ που έστρεφες αργά το μαχαίρι, εσύ που μου παίρνες γλυκά τη ζωή, εσύ. Κι όταν μου έστρεφες αργά το μαχαίρι κι όταν μου έπαιρνες γλυκά τη ζωή, πάλι μια λέξη μοναχά σου είχα πει. Σ' αγαπάω. Κι όπως παλεύαμε έτσι χέρι με χέρι κι όπως δεν είχα πια καρδιά να πιαστώ, βρήκα και πάλι έναν τρόπο να πω. Σ' αγαπάω. Ο άγγελος μου, ο άνθρωπος μου, ο θάνατος μου, εσύ. Ο άγγελος μου, ο άνθρωπος μου, ο θάνατος μου, εσύ. Εσύ που έστρεφες αργά το μαχαίρι, εσύ που μου παίρνες γλυκά τη ζωή, εσύ. Γύρω ο κόσμος περπατά σε ζευγάρια κι εγώ μονάχη σε ένα σπίτι κλειστό, να έχω ένα ψήθυρο στο στόμα ζεστό. Σ' αγαπάω. Ο άγγελος μου, εσύ. Ο άγγελος μου, ο άνθρωπος μου, ο θάνατος μου, εσύ. Εσύ που έστρεφες αργά το μαχαίρι, εσύ που μου παίρνες γλυκά τη ζωή, εσύ.
έμειναν πίσω. Ρίζες βγάλαν μέσα στα όνειρά μου. Όποιο μέλλον και να ζήσω, πάντα βρίσκω παρελθόν μπροστά μου. Κι όλα αυτά που φοβάμαι, όλα αυτά που φοβάμαι είναι ακόμα εδώ. Όλα αυτά που φοβάμαι είναι ακόμα εδώ. Σαν κερί που λιώνει, η αγάπη καίει και λυτρώνει. Ιερό και μέγα, το χθες που κρύβει μια γυναίκα. Να σε δω, να γελάς, μου φτάνει απόψε για να ξαναρχίσω. Να πετάξω ψηλά, να ανοίξω μόνη φτερά. Η ταχύτητα του χρόνου στάχτη αφήνει πάνω στο κορμί μου. Ό,τι απέμεινε δικό μου το έχει πια ξεχάσει η αφή μου. Κι όλα αυτά που φοβάμαι είναι ακόμα. Χρήστο, να πούμε ότι ακούμε ακόμα ένα τραγούδι της Πρωτοψάλτη, τα όλα αυτά που φοβάμαι. Και ο λόγος που βάζουν παραπάνω τραγούδια είναι γιατί τη Δευτέρα, όπως είπαμε, έχει τη συναυλία, ναι. Ακριβώς εδώ, στην πόλη μας. Γι' αυτό. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, Στέλλα. Το ότι θα συμμετέχει στους καλλιτέχνες στην πόλη μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εντάξει, και η Ρέπετρα, πιστεύω, καλά τα πάμε. Πάμε να ακούσουμε το τραγούδι και επιστρέφουμε. Όποιο μέλλον και να αγγίξω, πάντα βρίσκω παρελθόν μπροστά μου. Κι όλα αυτά που φοβάμαι, κι όλα αυτά που φοβάμαι, όλα αυτά που φοβάμαι είναι ακόμα εδώ. Όλα αυτά που φοβάμαι είναι ακόμα εδώ. Σαν κερί που λιώνει, η αγάπη καίει και λυτρώνει. Ιερό και μέγα, το χθες που κρύβει μια γυναίκα. Να σε δω, να γελάς, μου φτάνει απόψε για να ξαναρχίσω. Να πετάξω ψηλά, να ανοίξω μόνη φτερά. Εγώ σ' αγάπησα εδώ. Πού να σε τώρα που γυρνάς, σε ποιο καινούριο ουρανό χρώματα κλέβεις. Ένιωσες πάλι τα φτερά, τι σου βάλε ξανά φωτιά. Σε ποιο λιμάνι, ποιο σταθμό, καρδιά ρεύεις. Πώς να κρατήσει το κορμί απόψε η νύχτα. Τώρα ο κόσμος έχει χάσει μια στροφή. Εγώ δεν μίλησα για θαύματα,
σου στάθηκε κανένας πιο πολύ. Χρήστο, να πούμε ότι τώρα ακούμε ένα τραγούδι της Ελένης Λιγοπούλου, το «Εγώ σ' αγάπησα εδώ», ένα αρκετά χαλαρό και ωραίο τραγούδι. Το επιλέξαμε γιατί μας άρεσε, αν και στη συνέχεια ακολουθούν πιο αναβαστικά τραγούδια. Πάμε να το ακούσουμε και επιστρέφουμε σε λίγο. Ναι, πάμε εδώ. Περίμενες τόσο καιρό να ξαποστάσεις, έφτανε να χαμογελάς, να σε κοιτάζω όταν ξυπνάς, κι ούτε που σκέφτηκα ποτέ πως θα ξεχάσεις, πως να κρατήσει το κορμί απόψε η νύχτα. Τώρα ο κόσμος έχει χάσει μια στροφή. Εγώ δεν μίλησα για θαύματα, δεν είπα, δεν σου στάθηκε κανένας πιο πολύ. Παραμυθάκι μου σκληρό, όπου κι αν είσαι και γυρνάς, για μένα εκεί να μη ρωτάς. Εγώ σ' αγάπησα εδώ, για μένα εκεί να μη ρωτάς. Εγώ σ' αγάπησα εδώ. Σε βλέπω να φεύγεις, να παίρνεις μια μπλούζα, μια τσάντα στον ώμο. Σε βλέπω να φεύγεις, να κλείνεις την πόρτα, να βγαίνεις στον δρόμο. Να πούμε, Χρήστο, ότι τώρα ακούμε ένα τραγούδι της Ραλία Χριστίδου. Ακριβώς. Είσαι μακριά. Και να προσθέσω, Στέλλα, σε αυτό εδώ το σημείο, ότι η Ραλία Χριστίδου είναι μία από τις καλύτερες φωνές που έχουν βγει ποτέ από το Fame Story και έχει αναρριχηθεί πολύ καλά. Κοίτα, πιστεύω στις αρχές, τώρα έχει λίγο εξαφανιστεί, αλλά είναι μια πολύ καλή τραγουδίστρια. Ναι, είναι μία από αυτές τις φωνές που έχουν ακουστεί και πάει πολύ καλά. Ωραία. Πάμε να το ακούσουμε, ναι, και επιστρέψουμε. Απόψε το σώμα βαρύ σαν να τσάλι, σηκώνει τον κόσμο. Είσαι μακριά απ' την καρδιά μου πια, πόσα χιλιόμετρα απέχεις, και εγώ μακριά. Δεν φεύγω να σωθώ, φεύγω να μη σε δω που φεύγεις.
Δεν σπέρω περισσότερη απόσταση. Κάτσουμε όλοι δηλαδή. Κύριε, ξεκινάμε. Χρήστο, να πούμε ότι ακούμε τώρα ένα τραγούδι, το ίσως, Από το Κάλογλου. Μουζουράκι και Δρογώση, Στάθη Δρογώση και ο τραγουδιστής από τους Λοκομόντο. έτσι. Θα βάλουμε μετά και Λοκομόντο. Ας πάμε να ακούσουμε το τραγούδι και ερχόμαστε. Το ακριβώς. Και να χαθούμε, μα ίσως να ξανασμίξουμε. Ίσως και να σωθούμε, μα ίσως να ναυαγίσουμε. Ίσως μια μέρα να πάμε πιο πέρα, πιο πέρα απ' τη νύχτα, μέχρι την αυγή. Ίσως μια μέρα να πάμε πιο πέρα, πιο πέρα απ' το τέλος, μέχρι την αρχή. Ίσως να αναστηθούμε, μα ίσως να μην αντέξουμε. Ίσως να μην μπορούμε, μα ίσως και να μην θέλουμε. ίσως ποιος θέλει να βρούμε, μα ίσως και να μην ψάξουμε. Ίσως να φοβηθούμε, ναι, ίσως πως πρέπει να αλλάξουμε. Ίσως μια μέρα να πάμε πιο πέρα, πιο πέρα απ' τη νύχτα, μέχρι την αυγή. Ίσως μια μέρα να πάμε πιο πέρα, πιο πέρα απ' το τέλος, μέχρι την αρχή. Χρήστο, να πούμε για ακόμη μία φορά τα τηλέφωνά μας, που είναι 2842 023 805 και 23 855. έτσι. Επίσης να πούμε και για τη σελίδα και για το προφίλ που έχουμε στο Facebook, που μπορούν να μας βρουν και να μας, μέσα από το προφίλ να μας στέλνουν μηνύματα για τραγούδια που θέλουν να ακούσουν και αφιερώσεις. Και μπορούν να μας κάνουν και like στη σελίδα μας. Ναι, που έχουμε, για να βλέπουν ότι κατά καιρούς κοινοποιούμε τραγούδια δηλαδή και διάφορα νέα. Αυτό ακριβώς, καλά. Ειδήσεις, αυτό. Πάμε να συνεχίσουμε και θα επιστρέψουμε. Ίσως μια μέρα να πάμε πιο πέρα, πιο πέρα απ' το τέλος, Μέχρι την αρχή. Ίσως
Κάτι με σπρώχνει από παιδί, ανέμους μαγειρεύω και κάθε αγάπη αληθινή να διακινδυνεύω. Μες στην ψυχή μου αναζητώ αιτίες και εξηγήσεις. Έχε το νου σου μη χαθώ σε λάθος απαντήσεις. Κράτα με πλάι σου, κράτα με δίπλα σου. Χρόνια τα χρόνια μου σκορπάω. Κράτα με πλάι σου. Αυτή τη στιγμή να πούμε ότι ακούμε ένα τραγούδι από Φίλοι για πάντα. Έχουμε καιρό να τους ακούσουμε. Το κράτα με πλάι σου. Έτσι. Στέλλα. Να προσθέσω για αυτό εδώ πέρα το τραγούδι ότι είναι από τα αγαπημένα μου, γιατί όταν ήμουν μικρότερος είχα μία φίλη, η οποία τώρα μάλλον ακόμα την έχω, που είναι στη Γερμανία και τα ακούγαμε πάρα πολύ αυτό το τραγούδι και μάλιστα το είχαμε αφιερώσει ένα στον άλλο και είναι υπέροχο τραγούδι, δηλαδή μου θυμίζει πάρα πολλά πράγματα αυτό το τραγούδι. Να ρωτήσω κάτι, φίλοι. Φίλοι, κολλητοί φίλοι, Στέλλα, ότι φίλοι ήμασταν εμείς, ήμουνα και με αυτήν. Ωραία, έχεις τότε. Οπότε ήταν κολλητή μου. Ωραία, πάμε να ακούσουμε το τραγούδι και θα επιστρέψουμε σε λίγο. Αυτό ακριβώς, Στέλλα. Ανθρώπους που δεν χωράνε πουθενά κι όλο αλλάζουν τόπους. Θέλω ό,τι έχω στο μυαλό να μοιραστώ μαζί σου κι ύστερα να αποκοιμηθώ στην κατανόησή σου. Κράτα με πλάι σου, κράτα με δίπλα σου. Χρόνια τα χρόνια μου σκορπάω. Κράτα με πλάι σου, κράτα με δίπλα σου. Μάθε με να αγαπάω. Κράτα με πλάι σου, κράτα με δίπλα σου. Χρόνια τα χρόνια μου σκορπάω. Κράτα με πλάι σου, κράτα με δίπλα σου. Μάθε με να αγαπάω. Κράτα με πλάι σου, κράτα με δίπλα σου. Χρόνια τα χρόνια μου σκορπάω. Κράτα με πλάι σου, κράτα με δίπλα σου. Μάθε με να αγαπάω. Κράτα με πλάι σου, κράτα με δίπλα σου. Χρόνια τα χρόνια μου σκορπάω. Κράτα με πλάι σου, κράτα με δίπλα σου. Μάθε με να αγαπάω. Αυτή τη στιγμή ακούμε ένα τραγούδι από Μπλε. Κοίταξε με 2 φορές. Ακριβώς, Στέλλα. Το αφιερώνω στα κορίτσια που με ακούνε, γιατί το συγκεκριμένο και το άλλο που θα βάλουμε αργότερα, το 7 η Νάνη, το είχαμε κάνει κάποιες φορές πρόφανα να τα τραγουδήσουμε, αλλά τελικά δεν έκατσε. Δεν περνάτε καλά εκεί στην Αλεξανδρούπολη από ό,τι ακούω, Καλά περνάμε, να είναι καλά που δεν έχουν πολλά μαγαζιά να βγούμε και αυτά που υπάρχουν είναι... Υπάρχουν μερικά καλά, μερικά έτσι και έτσι. Μια χαρά είστε, μια χαρά. Και τη βρίσκουμε εκεί πέρα με τη μουσική. Σας βρίσκω μια χαρά. Και εσένα και τη Χρύσα και την Ελώνα και τη Δανάη, όλες μια χαρά.
Η Ελώνα επίσης να προσθέσω, σταμάτα Μαρή να πατάς like και σας στείλε κάτι Μαρή. Τέλος πάντων. Πολύ καλό. Πάμε να ακούσουμε το τραγούδι και θα επιστρέψουμε. Αυτό ακριβώς θέλω. Τα δαριά πέφτουνε στη γη κι ανθίζει μια καινούρια μοναξιά. Νόμιζα πως ήταν τύψεις, άγγιγμα στον ουρανό. Το σύννεψη θηρίζεις που δεν έχει τέλειωμό. Κοίταξε με δυο φορές, μια στα μάτια, μια στα χείλη, η αλήθεια σου μικρή, ένα δάκρυ σου έχει φύγει. Κοίταξε με δυο φορές, μια στα μάτια, μια στα χείλη, η αλήθεια σου μικρή, ένα δάκρυ σου έχει φύγει. Κοίταξε με. Σήμερα στην εκπομπή και όλες τις επόμενες, τις προηγούμενες 2, είναι μαζί μας και μας βοηθάει ο Μάνος. Σε ευχαριστούμε Μάνο. Ευχαριστούμε πολύ Μάνο. Γεια σας από μένα. Εντάξει παιδιά, η βοήθεια είναι ανθρώπινη, έτσι, και εδώ θα είμαι μέχρι να μπορώ να βοηθάω, έτσι. Λοιπόν, σε ευχαριστώ που με δώσατε το λόγο και εμένα. Εντάξει, δεν θέλω να βγαίνω σε δικιά σας εκπομπή, αλλά με τράβηξε ένα ανέκδοτο τώρα που θυμήθηκα για να το πω και το είπαμε τώρα εκτός αέρα και θέλω να το πω. Πες το αγόρι μου, πες το. Να το πω, αλλά σε ακούμε. Να μην παρεξηγήσει φίλη μας Στέλλα. Όχι, γιατί... όχι, δεν παρεξηγεί η Στέλλα. Ο μπαμπάς μου, ναι, είναι. Η Στέλλα αντέχει. Κοίταξα να πω, το ανέκδοτο είναι για τους πόντιους και επειδή η Στέλλα έχει καταγωγή από ποια περιοχή. Ο μπαμπάς μου είναι από Σέρες. Από Σέρες. Ο μπαμπάς μου και η μαμά μου από Έδεσα, αλλά... Από Έδεσα, αλλά η καταγωγή είναι ποντία, έτσι, ποντία. Ναι, ωραία. Ναι. Πώς λέμε, τσαμπίκα. Ναι, τσαμπίκα, ναι. Λοιπόν, έχουμε να πούμε ένα ανέκδοτο για τους πόντιους. Γιατί οι πόντιοι βάλουν τα σκουλαρίκια τους στον τοίχο? Γιατί οι τοίχοι έχουν αυτιά, μήπως? Μα, ωραίο, είδες που το βρίσκεις στο και να σου πω τώρα και κάτι άλλο. Για πες μας. Πες μας, Φιλιμάνο. Γιατί οι πόντιοι, λέει, ναι, κάνουν μόνο γενέθλια του γιού τους. Στις κόρες τους δεν κάνουν, γιατί και κάνουν μόνο στους γιού τους, γιατί? Αμαρτία τώρα αυτό, τι? Γιατί το τραγουδάκι λέει Happy birthday to you. Καλό, έτσι. Happy birthday to you. Happy birthday to you, έτσι είναι. Πώς τα λέω κακό μεσημεριάτικα. Πάρα πολύ ωραίο, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Σας αφήνω εγώ, συνεχίζετε την εκπομπή. Ευχαριστώ που μου δώσετε το λόγο για 2 λεπτά. Να είσαι καλά, Φιλιμάνο.
Χρήστο, να πούμε ότι τώρα ακούμε ένα τραγούδι της Ευρυδίκη και της Τζόρτζια. Το μόνο εσένα. Θέλω μόνο εσένα. Θέλω μόνο εσένα. Αυτό. Να πούμε ότι... Πολύ ενδιαφέρον συνεργασία, Στέλλα. Ναι, το πέτυχα στο YouTube, μου άρεσε και είπα να το βάλω, δεν ξέρω. Καλά τώρα, έκανες, εσένα δεν ξέρω αν σ' αρέσει τώρα. Όχι, Στέλλα, εμένα μου αρέσουν και οι δύο. Η Ευρυδίκη... Εμένα και η Ευρυδίκη, αλλά πιο πολύ Πολύ πιο πολύ. Οπότε στον καθένα μας αρέσει από μία. Εν τω μεταξύ, αν το παρατηρήσουμε, είναι διαφορετικές. Δηλαδή, η Ευρυδίκη κάνει προς το ροκ μαζί με τον Κοριαλά. Ναι. Ροκ, pop rock. Η Τζόρτζια, όπως έχουμε πει, είναι στο συγκρότημα μπλε. Και είναι τώρα η μόνιμη φωνή σταθερή. Και να πούμε ότι ναι, ότι το συγκρότημα είναι αρκετά ιδιαίτερο και για τα δεδομένα της ελληνικής μουσικής. Έτσι, γιατί συγκεντρώνει punk, rock, pop. Ένα ιδιαίτερο έτσι, είδος. Αυτό ακριβώς. Αυτό θέλω να πω. Να πω ότι υπάρχει μεγάλη αλληλουχία στις φωνές τους, της Ευρυδίκη με την Τζόρτζια. Να σου πω την αλήθεια, επειδή η Τζόρτζια έχει ιδιαίτερη φωνή, αν την παρατηρήσεις, έχει πολύ βαριά και έτσι χαρακτηριστική. Εδώ πέρα λίγο στην αρχή μόνο, μετά χάνεται. Τέλος πάντων, πάμε. Και συνεχίζουμε αργότερα. Έτσι. Μάνο, βλέπουμε ότι τελικά τα ανέκδοτα τα ποντιακά έχουν απήχηση, έτσι. Κάτι γίνεται με τους πόντιους μου, φίλε Μάνο. Έτσι είναι. Να πω, καλούμε σε απόγευμα στο φίλο μας τον Αλέκο. Σας δίνει πολλά συγχαρητήρια, ωραία εκπομπή σας. Να ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Να πω και ένα ανέκδοτο που μου είπε τώρα ο φίλος μου. Καταρχάς ο φίλος ο Αλέκος λέει και ωραίες ατάτσες και ωραίες ώρες όταν κάθεστε παρέα μαζί θα σας πει η ατάκα που χτυπάει στον τοίχο, έτσι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, ο φίλος ο Αλέκος λέει ένα ανέκδοτο τους πόντιους, λέει, και λέει γιατί οι πόντιοι, λέει, έξω από το σπίτι τους ανοίγουν πισίνες. Ανοίγουν πισίνες. Ανοίγουν πισίνες, έχουν πισίνες. Για να φεύγουν τα νερά όταν βρέχει. Όχι. Για να μπαρκάρουν τα παπάκια τους. Πολύ καλό. Έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αισθάνεσαι τι έχεις να πεις. Τι να πω, νιώθω μειονεκτικά, νιώθω χαζή. Κοίταξε, δεν χρειάζεται να νιώσεις τίποτα. Όχι, περίμενε. Εμείς αγαπάμε και σεβόμαστε τους πόντιους. Μην έχεις πόντιους. πρόβλημα, γιατί δεν έχουν βγάλει μόνο ανέκδοτα για τους πόντιους, έχουν βγάλει και για εμάς τους κριτικούς, έχουν βγάλει πολλά και... Και για εμάς τους Θεσσαλούς. Ναι, μα σε όλη την Ελλάδα έχουν βγάλει ανέκδοτα, δεν έχουν βγάλει μόνο τους. Μην αισθάνεσαι άσχημα, εντάξει, εντάξει, δεν ποτέ. Το ανέκδοτο είναι ανέκδοτο, το σάτυρ είναι σάτυρ, έτσι. Πάντα όλους τους σεβόμαστε. Φίλη Στέλλα. Όχι, εγώ ίσα παιδιά, χαίρομαι που είμαι Μακεδονία, μια χαρά. Έτσι. Πάμε να ακούσουμε το τραγούδι και θα επιστρέψουμε. Λοιπόν, να πούμε ότι ακούμε ένα τραγούδι από το σύριαλ. Μην είναι δίπλα μου. Ας το ακούσουμε και θα έρθουμε πάλι. Έτσι. Και η μέσα μου καιρό, μείνε δίπλα μου για μένα. Πες μου τώρα τι να νιώσω, την ψυχή μου να σου δώσω ή να κλάψω από θυμό. Μείνε
Χρήστο, να πούμε ότι σε αυτό το σημείο θα σταματήσουμε λίγο. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα και θα επιστρέψουμε σε 5 λεπτάκια περίπου. Αυτό. Ναι, φίλη Στέλλα, θα επιστρέψουμε τη Μήτρη. Αυτό το φίλι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε και θα επιστρέψουμε. Ακριβώς. Πες πως έμεινες για μένα. Ράδιο Βερενίκη 89,5. Αναφορά στην Κρήτη. Καθημερινά 2 με 4 το μεσημέρι στο Ράδιο Βερενίκη 89,5. Χατήρι, χατήρι, χατήρι δε σου χάλασα. Αναφορά στην Κρήτη. Μια εκπομπή με καλή κριτική μουσική και πολλές μαντινάδες. Πες μου στη ξένη, πες μου στη ξένη αγκαλιά. Πες μου στη ξένη, πες μου στη ξένη αγκαλιά. Επιμελείται και παρουσιάζει ο Μανώλης Παπαδάκης. Αναφορά στην Κρήτη. Γιατί Κρήτη σημαίνει έμπνευση. Αγαπημένη, τον πολλό αγαπάμε και εμένα. Αγαπάμε και εμένα και μην τα συλλογίζεσαι, τα σου έχω καμωμένα. Θα την ξεχωρίσετε για το έντονο κόκκινο χρώμα και την εξαιρετική γεύση. Θα την προτιμήσετε για την ανοχή στους νηματώδεις και στη μείωση του κίτρινου καρουλιάσματος των φύλων. Θα την επιλέξετε για το δυνατό αλλά αραιόφιλο φυτό της και θα πείτε άξια. Άξια, το νέο υβρίδιο ντομάτας από τη Σπύρου. Εξαιρετικό για εγχώρια πώληση αλλά και εξαγωγή. Ιδανικό για πρώιμη και όψιμη φύτευση. Άξια, καρπός συνεκτικός, ελαφρώς πεπλατισμένος, ιδανικός για μονόσυρη συσκευασία. Από σήμερα, άξια. Η νέα ντομάτα μόνο από τη Σπύρου. Ανεβάστε την ένταση. Ανεβείτε στα τραπέζια. Κατεβάστε τα ρολά. Ακούτε Ράδιο Βερενίκη 89,5. η αγαπημένη σας μουσική συχνότητα. Ρυθμός Και ενημέρωση. Μια ψυχαγωγική και ενημερωτική εκπομπή Με την Στέλλα Χατζιονίδου και τον Χρήστο Κωστόπουλο. με αναφορές και σχολιασμούς πάνω σε ειδήσεις και μουσικά δρόμενα. Κάνουμε focus στα ηχοχρώματα του έντεχνου εναλλακτικού ροκ ρυθμού. Ρυθμός και ενημέρωση στο Ράδιο Βερενίκη 89,5. Κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή 4 με 6. Έπτα η Νάνη κι εγώ στον πάγκο να παριστάνω τον σαλτιμπάγκο. Μαύρη χιονάτη αλλού κοιτάζει, το παραμύθι έχει αλλάξει. Στρίβω πιο πέρα να βρω αλίκη, άδεια η χώρα, το θαύμα λείπει. Τα γουρουνάκια γίναν γουρούνια κι αντί για 3 είναι μιλούνια. Μία φορά και ένα καιρό ήμουν ελπίδα για τον κόσμο, τώρα μόνη κολυμπώ. Μία φορά και ένα καιρό τα παραμύθια μου αντέχαν, τώρα δεν αντέχω εγώ. Καλά που είσαι κι εσύ, να μ' αγαπάς πιο πολύ και να μου λες δυο καινούρια παραμύθια. Καλά που είσαι κι εσύ, να μ' αγαπάς πιο πολύ και που να μου κρύβεις την αλήθεια. Μία φορά και ένα καιρό. Χρήστο, να πούμε ότι ακούμε ένα τραγούδι τώρα από Μπλε, αυτό που είπαμε, μία φορά και έναν καιρό. Το αφιερώνω στα κορίτσια που με ανεχτήκανε και αυτό.
Ωραία. Στέλλα. Μετά θα επιστρέψουμε με serial. Το κάθε μου σκέψη. Απλά ήθελα να πω ότι αυτά δεν προλάβαμε να τα βάλουμε πριν. Ναι, γιατί λόγω του διαφημιστικού διαλύματος. Επειδή καθυστερήσαμε λίγο. Μετά θα ακολουθήσει, πώς είπαμε, αφιέρωμα στον Bob Marley. Θα παίξουμε μερικά τραγουδάκια. Μετά θα αναφερθούμε για το live που γίνεται σήμερα το απόγευμα. Αυτό ακριβώς. Να πούμε ότι μετά από αυτά τα τραγούδια εδώ πέρα θα βάλουμε Λοκομόντο. Θα το κάθε μετά από αυτό. Το serial και μετά θα πάμε σε Bob. Ωραία, ναι, αυτό. Πάμε να το ακούσουμε και επιστρέφουμε. Το παραμύθι έχει πια σβήσει. Μία φορά και ένα καιρό ήμουν ελπίδα για τον κόσμο, τώρα μόνη κολυμπώ. Μία φορά και ένα καιρό τα παραμύθια μου αντέχαν, τώρα δεν αντέχω εγώ. Καλά που είσαι κι εσύ να μ' αγαπάς πιο πολύ και να μου λες δυο καινούρια παραμύθια. Καλά που είσαι κι εσύ να μ' αγαπάς πιο πολύ και που να μου κρύβεις την αλήθεια. Μία φορά και ένα καιρό μία φορά και ένα καιρό πότε ξανά, πότε εδώ, πότε για αυτούς που αντιπαθώ. Πότε ξανά, πότε εδώ, πότε για αυτούς που αντιπαθώ. Τώρα περάσαμε σε ένα άλλο τραγούδι από serial, το κάθε μου σκέψη. Να πούμε ότι ήταν soundtrack στην ταινία που είχε παίξει σε μια ταινία, δεν θυμάμαι όμως τώρα γαμώτο, τέλος πάντων. Χρήστο, για πες μου λίγο που θες να το αφιερώσεις το τραγούδι αυτό. Θέλω να το αφιερώσω στη Δανάη από το Ηράκλειο. Ξέρει αυτή. Εκεί. Ωραία. Δανάη, αφιερωμένο λοιπόν από το Χρήστο. Αυτό. Με πάρα πολύ αγάπη. Έτσι, και επιστρέφουμε. Τη δική σου εικόνα να ξεθοριάσει μέσα στο φως. Κάθε μου σκέψη, κάθε ανάσα φωτιά φοράει τη δική σου ματιά. Είσαι κάθε μου σκέψη, κάθε ταξίδι κρυφό. Μα ξέρω δεν είναι αρκετό να σ' αγαπώ. Κάπου χάθηκε η αγάπη μες της ψυχής μου, το μονοπάτι. Χρήστο, να πούμε ότι στην ταινία που είχαν παίξει ήταν στο Straight Story, που για την εποχή αυτή που είχε βγει πριν πόσα χρόνια, το 2006 νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, πιστεύω ήταν πολύ μπροστά, ήταν μια διαφορετική ταινία. Ναι, ήταν όντως μια διαφορετική ταινία. Εντάξει, και δείχνει ότι δεν πρέπει να φοβόμαστε τη διαφορετικότητα. Αυτό. Όλοι οι άνθρωποι έχουν δικαίωμα σε αυτή τη ζωή. Ας μείνουμε σε αυτό. Ναι. Χρήστο, να πούμε για ακόμη μια φορά τα τηλέφωνά μας, έτσι. Αυτό ακριβώς. Για να μην μας ξεχνάνε. Όχι, φυσικά. Και για να μας στέλνουν τις παραγγελίες τους και ό,τι θέλουν να ακούσουν, να αφιερώσουν και τα σχετικά. Που είναι 28420
23855 και Στέλλα. 23805. Ας πάμε να ακούσουμε τραγούδι και επιστρέφουμε με Λοκομόντο. Έτσι. Και στη συνέχεια ακολουθεί ο Bob Marley και η αναφορά στο live που γίνεται το βράδυ. Πάμε και επιστρέφουμε. Φοράει τη δική σου ματιά, είσαι κάθε μου σκέψη, κάθε ταξίδι κρυφό. Μα ξέρω δεν είναι αρκετό να σ' αγαπώ. Να σ' αγαπώ. Χρήστο, είδες πάλι σου έκανα το χατήρι, για να μην λες, τέλος πάντων, ακούμε ένα τραγούδι από Λοκομόντο. Το Goal, φυσικά. Έτσι. Ας το αφιερώσω εγώ ίδια στο Χρήστο, μια και φαγώθηκε να το βάλει. Χρήστο, στο αφιερώνω, ας το ευχαριστώ πολύ Στέλλα, να είσαι καλά. Μπάλα γλυκιά μου αφέντρα, μπάλα από δέρμα και πλαστικό, ο αγώνας αρχίζει, σε μια λάνα στουγίζει, μπάλα σε κόσμο με πας μαγικό. Με παίζουν σκληρά και με κυνηγούν, μα σήμερα δεν θα με πιάσουν. Μαρκάρουν στενά και όπως μπορούν, μα σήμερα δεν θα με φτάσουν. Το θέλουν πολύ, μα εγώ πιο πολύ, γιατί είναι μέρα για γκολ. Σήμερα είναι μέρα για γκολ. Σε μια λάνα που εμείς τη λέγαμε Μαρακάνα, παίζαμε Μπάρτσα, Γιουβέντους, Ρεάλ. Μα στα όνειρά μας λέγαμε θα έρθει η σειρά μας, κάποια μέρα να παίξουμε στο Μουντιάλ. Και χιλιάδες καρδιές σε όλη τη γη θα χτυπούν μαζί με τη δική μας, και χιλιάδες φωνές σαν μία μαζί θα ενώνονται με τη φωνή μας, όταν έρθει η στιγμή, η μεγάλη στιγμή για το ωραιότερο γκολ. Και χρήμα, μα μέσα μου πάντοτε θα κουβαλώ τα ωραιότερα γκολ. Τις πιο παλιές, τις παλιές, τις πιο μεγάλες στιγμές, τα ματωμένα μας γόνατα, τις προσευχές κι όλα σαν να ήταν χθες. Τις βρισιές, τις ευχές, τις πιο μεγάλες στιγμές, τις υδρωμένες φανέλες σαν να ήταν χθες, τα ωραιότερα γκολ.
just a rabbi, sold I to the merchant ships. Minutes after they took I from the bottomless pit, but my hand was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever have, redemption songs, redemption songs. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Have no fear for atomic energy. Και αυτή τη στιγμή περάσαμε, όπως είπαμε στο αφιέρωμα για τον Bob Marley, να πούμε ότι ήταν ένας τραγουδιστής, κιθαρίστας, ο ίδιος έγραψε τα τραγούδια του, ρέγγε τραγουδιστής, γνώρισε από τους μεγαλύτερους ρέγγε τραγουδιστές. Μετά την μεταθανάτια συλλογή του, από ό,τι διάβασα, είχε πουλήσει περισσότερα από 12 εκατομμύρια CD και δίσκους. Κυρίως αυτά, και είχε πολλά γνωστά τραγούδια που θα ακούσουμε μετά, το Don't Cry, No Woman No Cry. Αυτό ήθελα να πω, και περάσουμε να το ακούσουμε και θα συνεχίσουμε. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our mind. Oh, have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop at the time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Yes, some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever had, redemption songs. All I ever had, redemption songs. These songs of freedom, songs of freedom. Και αυτή τη στιγμή περάσαμε στο άλλο τραγούδι που έχουμε για τον Bob Marley, το No Woman No Cry. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, Χρήστο. Και εμένα, Στέλλα, μου αρέσει πιο πολύ από το προηγούμενο. Εντάξει τότε. Ένα από τα καλύτερα μου τραγούδια, πιστεύω, ότι είναι αυτό του Bob. Ωραία. Λοιπόν, να πούμε ότι στη συνέχεια θα αλλάξουμε λίγο το είδος. Θα πάμε... Ρεπερτόριό μας, ναι. Να αναφερθούμε, όπως είπαμε, στο live που γίνεται σήμερα στις 7 η ώρα. Θα μιλήσουμε μετά. Συγκρότημα. Ναι, έτσι, στο τρίτο γυμνάσιο. Θα μιλήσουμε όμως μετά. Ας ακούσουμε το τραγούδι και θα επιστρέψουμε. In this great future
the government yard in Trenchtown. And then Georgie would make the firelight as it was logwood burning through the night. Then we would cook cornmeal porridge, of which I'll share with you. My feet is my only carriage, so I've got to push on through. But while I'm gone, I mean, everything is gonna be alright. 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 I say, everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright. Everything gonna be alright. Everything is gonna be alright. So woman of pride, no, no woman of pride. Oh my little sister, don't shed no tears. No woman of pride. Rockin' dirty and on the rest. Don't mind a feed, don't need rest. Well, never so mad, no place to hurry. You know you cannot just ignore him. Και αυτή τη στιγμή περάσαμε στους The Big Noise Attack. The Big Nose Attack. Attacks. Λοιπόν, να πούμε ότι σε αυτό το σημείο να πούμε ότι το βράδυ στις 7 η ώρα ξεκινάει το φεστιβάλ Παύλα Live συναυλία που θα γίνει στο 3ο γυμνάσιο στην Ιεράπετρα για τη μνήμη του Γιώργου Κουβάκη, που πολλά συγκροτήματα θα πάρουν μέρος. Ένα από αυτά είναι και το συγκεκριμένο. ενός πολύ άσχολου ανθρώπου, να πούμε, Στέλλα, σε αυτό το σημείο, ο οποίος ό,τι έκανε το έκανε με πολύ μεράκι και τα αγαπούσε πάρα πολύ ό,τι έκανε. Και αυτό ήταν, να πούμε, ότι ασχολείται με τη φωτογραφία, ήταν ένας μουσικός, φωτογράφος και ένας αρκετά ταλαντούχος άνθρωπος. Δεν είχα την τιμή να τον γνωρίσω, τον ήξερε ο αδερφός μου. Εγώ είχα την τιμή να τον γνωρίσω, γιατί τον γνώρισα μέσα από ένα αγώνα του Εθελοντιακού, τα Χριστούγεννα που κάναμε τον αγώνα, και τράβηξα τις φωτογραφίες και θέλαμε να τις πάρουμε και έτυχε να μιλήσω μαζί του, να μου δώσει τις φωτογραφίες και αισθάνθηκα ιδιαίτερα χαρούμενος που τον γνώρισα, έστω και για πολύ λίγο. Και αυτό ότι ήταν πολύ αγαπητός φαίνεται πρώτα απ' όλα γιατί όλοι οι άνθρωποι της Ιεράπετρας βοήθησαν το να γίνει αυτή η συναυλία στα πλαίσια του Λυκείου. Ναι, στο τρίτο Λυκείου, στο τρίτο γυμνάσιο που θα γίνει. Θα πάρουν, όπως είπαμε, πολλά. Είναι η είσοδος, να πούμε, δωρεάν. Δωρεάν, ναι. Για όλους. Είναι free για όλους. Μέσα στην οποία θα γίνει και παρουσίαση των φωτογραφιών που είχε βγάλει ο ίδιος από τη φύση. Αυτό, ας ακούσουμε το τραγούδι και θα έρθουμε και με άλλο τραγούδι από άλλο group. Αυτό ακριβώς. Turn around. Spill some brains, baby. Oh, spill some brains.
αυτή τη στιγμή περάσαμε σε ένα άλλο τραγούδι, The Last Drive. Έτσι. Να πούμε ότι είναι από τα μεγαλύτερα σχήματα και γκρουπ που έχουν δημιουργηθεί στην rock and roll σκηνή γενικά στην Ελλάδα. Να πούμε ότι έχουν επεκταθεί και έξω από την Ελλάδα και έχουν γίνει και γνωστοί και έχουν πολύ μεγάλη επιτυχία. Και επιτυχία και έχουν πουλήσει και πολλά άλμπουμ. Έτσι. Αυτό ήθελα να πω. Ας συνεχίσουμε τραγούδι και θα έρθουμε με άλλο.
Να επαναλάβουμε λοιπόν τον τίτλο του συγκεκριμένου φεστιβάλ, Keep the Spirit Alive, όπου το συγκεκριμένο, όπως έχω διαβάσει, Spirit, αυτό που συγκεκριμένα δηλαδή χαρακτήριζε, ναι, τον ίδιο τον Μάνο, τον Κουβάκη. Το Γιώργο του Κουβάκη. Το Γιώργο του, συγγνώμη. Ήταν η αγάπη, η ομόνοια, το χαμόγελο, η αφιλοκερδής προσφορά, το χιούμορ, η ελευθερία στην έκφραση, η δημιουργία και η γιορτή. Και γενικά η λεμπρά... Όχι, εγώ θέλω να πω είναι η λαμπρή πλευρά της ζωής. Και αυτό το έδειξε, έτσι, με τις φωτογραφίες. Αυτό. Αυτό ήθελα να πω. Πάμε να ακούσουμε το τραγούδι και θα επιστρέψουμε. Και τώρα περάσαμε σε ένα τραγούδι που το αφιερώνουμε στη Μαριάννα. Στη φίλη μας τη Μαριάννα, την κολλητή μας. Λέγεται Hero από Skillet. Ξέρω, Στέλλα, ότι της αρέσει αυτό το τραγούδι πάρα πολύ. Οπότε και αυτό είπαμε να το αφιερώσουμε. Ωραία. Μαριάννα, στο αφιερώνουμε, εντάξει. Για σένα, Μαριάννα. Ακολουθεί λοιπόν αφιέρωση στο Κωνσταντίνο για τα σχόλιά του και σε ευχαριστώ για τα ωραία σου σχόλια, για την φωνή μου. Αχ, για μένα δεν λες τίποτα. Και όχι η φωνή μου, έτσι, όχι μόνο αυτή, και το ξέρεις. Πάμε, έλα και επιστρέφουμε. Επιστρέφουμε σε λίγο. I need a hero.
Αφού περάσαμε από το τραγούδι της Μαριάννας, πολύ σκληρή ρε Μαριάννα μας βγήκες. Τέλος πάντων, περνάμε στο Κωνσταντίνο, το αφιερώνουμε λοιπόν στο Κωνσταντίνο. Να πω, Στέλλα, ότι αυτό το τραγούδι το βρήκα προχθές και μάλιστα πάρα πολύ. Λοιπόν, Κότσο, για σένα αυτό, Theory of a Dead Man, No Change in Hell. For you, Κότσο. Ας το ακούσουμε και επιστρέφουμε. Sweet little words made for silence, not talk, young heart for love, not heartache. Dark hair for catching the wind, not the wind beside. Και περάσαμε σε ένα άλλο τραγούδι. Το Χρήστος το ξέρεις καλύτερα. Ναι, είναι από Nightwish, Στέλλα. Μου το κοινοποίησες χθες στο Facebook. Στην αρχή έτσι και έτσι, μετά. Δεν σ' αρέσουν, Στέλλα, τα τραγούδια. τραγούδια Το άκουσα, μου. το ξανάκουσα, μου άρεσε. Όχι, εντάξει. Υπονοείς κάτι γι' αυτό? Δεν υπονοώ τίποτα. Όλα εννοούνται. Λοιπόν, να πούμε, Στέλλα, επί της ευκαιρίας, ότι αυτό το τραγούδι το αφιερώνω σε σένα. Ωραία. Και στη Δανάη. Δανάη, σήμερα έχεις ακουστεί πάρα πολλές φορές, έτσι. Δεν ξέρω τι έχει πάθει ο Χριστός με την πάρτι σου. Τέλος πάντων. Ασχολίαστο. Πάμε λοιπόν. Λοιπόν, το τραγούδι λέγεται, να πούμε, Στέλλα, ότι λέγεται πούμε. While your lips are still red. Που σημαίνει στα ελληνικά ότι ενώ τα χέρια σου είναι ακόμα κόκκινα. Ωραία. Ένα πολύ ωραίο τραγούδι. Ωραίο είναι. Στην αρχή έτσι και έτσι, μετά σου είπα. Σου άρεσε? Ωραίο, μάλλον. Ωραία. Πάμε να τα ακούσουμε και έρχομαστε. First day of love never comes back, a passionate hours never a wasted one. The violin, the poet's hand, every thawing heart plays your theme with care. Kiss while your lips are still
still red, while he's still silent red, while bosom is still untouched. I'll nail hold another hand, while the hand's still without a tool, round into eyes while they're still blind. Oh, while the night still hides the withering while your lips are still red, while he's still silent rest, while bosom is still untouched. I'll nail hold another hand, while the hand's still without a tool, round into eyes while they're still blind. Oh, while the night still hides the withering So lately, been wondering who will be there to take my place when I'm gone. You'll need love to light the shadows on your face. If a great wave shall fall and fall upon us all, then between the sand and stone, could you make it on your own? If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go, and maybe I'll find out a way to make it back someday towards you. Και περάσαμε σε ένα άλλο τραγούδι. Και Δανάη μάντεψε. Ποιος το αφιερώνει? Λοιπόν, ο Χρήστος το αφιερώνει. Είναι το τραγούδι μας αυτό, Δανάη. Wherever will you go. Απλά, Χρήστο, δεν θα το σχολιάσω. Εντάξει, ερωτεύτηκες. Λοιπόν, πάμε να το ακούσουμε και συνέχεια θα επιστρέψουμε με το τελευταίο μας τραγούδι για σήμερα. Και από Δευτέρα θα είμαστε ξανά μαζί. Λοιπόν, πάμε και επιστρέφουμε. Quite how my life and love might still go on. In your heart, in your mind, I'll stay with you for all time. If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever
Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι έχουμε περάσει στο τελευταίο τραγούδι για σήμερα. Kashmir, Led Zeppelin. Ένα αγαπημένο τραγούδι. Το ακριβώς. Που μας το πρότεινε, μας το είχε συστήσει, προτείνει η Μαριάννα. Η φίλη Μαριάννα. Να πούμε, Χρήστο, ότι τώρα πάλι από Δευτέρα θα είμαστε εδώ. Πάλι 4 με 6. Μπορεί να αργήσουμε λίγο, μπορεί και όχι, δεν ξέρουμε. Ανάλογα τα συμβεί. Να πούμε επίσης τελευταία φορά ότι σήμερα να μην ξεχάσουμε το live. Όχι, να μην το ξεχάσουμε, να είμαστε όλοι εκεί. Να δώσουμε το μεγάλο στις παρόν. 7 η ώρα. Keep the spirit alive. Θα γίνει και θα υπάρχει και φωτογραφικό υλικό, όπως είπαμε, από τον ίδιο τον Γιώργο Κουμπάκη. Έτσι, και να πούμε ότι και θα υπάρχουν και πολλά συγκροτήματα γνωστά και ελληνικά και γνωστά στο εξωτερικό. Και να πούμε ότι, και να μην ξεχάσουμε και τη συναυλία, όπως είπαμε, που θα γίνει την Δευτέρα 15 του μηνός με την Άλκηση Πορτοψάλτη. Αυτά. Οπότε να πούμε, Στέλλα, ένα καλό απόγευμα. Ένα καλό απόγευμα σε όλους τους ακροατές που μας ακούσαν σήμερα. Και από Δευτέρα πάλι εδώ, μαζί σας. Μαζί σας 4 με 6. Καλό σας απόγευμα. Καλό σας απόγευμα.
Ρυθμός και ενημέρωση. Μια ψυχαγωγική και ενημερωτική εκπομπή Με την Στέλλα Χατζιονίδου και τον Χρήστο Κωστόπουλο. Με αναφορές σε σχολιασμούς πάνω σε ειδήσεις και μουσικά δρόμενα. Κάνουμε focus στα ηχοχρώματα του έντεχνου εναλλακτικού ροκ ρυθμού. Ρυθμός και ενημέρωση στο ράδιο Βερενίκη 89,5. Κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή 4 με 6.